Hello. Hello. My name is Fotini. My name is Liesia. And we are pancakes. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε εύκολα κραγιόν με 2 τρόπους για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου που είναι αύριο. Θα σας δείξουμε πώς να φτιάξετε κραγιόν. Το ένα θα είναι με σκιά και πολύ απαλό, σχετικά ό,τι χρώμα θέλετε. Κάποιες παλιές σκιές που δεν θα χρειάζεστε. Και το άλλο θα είναι με κραγιόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που θα σας δείξουμε. Και είναι και λίγο πιο έντονο για τον Άγιο Βαλεντίνο. Όλα τα κορίτσια φυσικά θέλουμε κάτι πιο έντονο για εκείνη τη μέρα. Μπορεί είτε να σας έχει σπάσει, είτε να το χάσατε, είτε να τελείωσε και είναι ανάγκη. Ναι. Να χρειάζεστε ένα κόκκινο κραγιόν. Εμείς είμαστε εδώ για σας. Θα σας δείξουμε με 2 τρόπους πώς να φτιάξουμε εύκολο κραγιόν μέσα σε 2 λεπτά και ούτε. Και ούτε 2 λεπτά, ναι. Πανεύκολος τρόπος, αποτελεσματικός πλήρως και σας εγγυώμαι ότι κρατάει. Να πω και κάτι άλλο. Αυτό που είναι με τη σκιά είναι λίγο πιο απαλό, δηλαδή δεν φαίνεται τόσο. Θα είναι σαν lip gloss, είτε σαν λιποζάρ με ελάχιστο χρώμα. Είναι το άλλο που θα είναι με το κραγιόν, θα είναι πιο έντονο και πιο καλό. Θα είναι λίγο πιο ματ, να το πω έτσι. Ναι. Πιο σταθερό στα χείλη. Πολύ εύκολα. Πάμε να τα δούμε. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ας ξεκινήσουμε. Χρειαζόμαστε βαζελίνη. Η συγκεκριμένη βαζελίνη έχει και βιταμίνη Ε. Κάπου το έγραφε, ναι, και βιταμίνη Ε. Κανονικά χρειάζεται λαδάκι με βιταμίνη Ε, αλλά προτιμήσαμε αυτό που είναι καλύτερο. Βάζουμε λίγη ποσότητα βαζελίνης. Περιμένουμε να λιώσει. Είναι έτοιμη. Τη ρίχνουμε μέσα. Τη ρίχνουμε μέσα στο δοχιάκι. Αυτά τα δοχιάκια είναι πολύ εύκολο να τα βρείτε. Αν πάτε σε ένα κατάστημα με είδη νυχιών και κάτι τέτοιο, είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το κραγιόν. Το ρίχνουμε μέσα. Το ανακατεύουμε μέχρι να πήξει καλά. Ρίχνουμε μέσα το λαδάκι. Εγώ έχω βάλει ελαιόλαδο. Μπορείτε να βάλετε αμυγδαλέλαιο που είναι πολύ καλό κι αυτό. Ναι. Αλλά εμείς προτιμήσαμε αυτή τη στιγμή. Έχουμε βάλει και είναι η βαζελίνη με βιταμίνη Ε, οπότε διαλέξαμε το ελαιόλαδο. Είναι και αυτό εξίσου καλό. Το κλείνουμε. Να, είναι σε υγρή μορφή ακόμα. Το βάζουμε 30 λεπτά στο ψυγείο και θα σας δείξουμε μετά πώς έγινε. Τέλεια. Έτοιμο. Λοιπόν, ξαναβάζουμε Δεύτερο. λίγη ποσότητα βαζελίνης. Πέσε. Ωραία. Και διαλέξαμε μια πολύ όμορφη σκιά. Δεν τη βλέπετε τώρα καλά γιατί ο φωτισμός μας δεν είναι και ο καλύτερος. Διαλέξαμε μια μοβ σκιά. Είναι μοβ ροζ, έχει γυαλίζει και λίγο. Δεν φαίνεται, είναι και σκιά μου πάνω. Και αφού λιώσαμε τώρα τη βαζελίνη πάλι, την ξανατοποθετούμε μέσα στο κουτάκι. Παίρνουμε την όμορφη σκιά που σας δείξαμε πριν. Βάζουμε τη σκιά μέσα. Τσακ. Εντάξει, σε κάτω δεν πειράζει. Βάζουμε άλλη λίγη. Πάλι ανακατεύουμε πολύ καλά, μέχρι να πήξει καλά. Και βάζουμε το λάδι πάλι μέσα. Πολύ λίγο λάδι, δεν χρειάζεται να βάλετε αρκετό. Αυτό το κάναμε πιο ελαφρύ. Αυτό θα γίνει πιο πολύ σαν lip gloss. Ωραία. Και είναι έτοιμο. Πάει στο ψυγείο. Πάει στο ψυγείο για 30 λεπτά. Το εξαιρετικό μας κόκκινο. Από το κραγιόν. Μισό. Μέντε να το βάλω και στο χέρι μου. Πού να βάλω. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Αν φαίνεται. Τώρα έβαλα λίγη ποσότητα εγώ. Αλλά είναι ιδανικό για να κάνετε τα χείλια σας κόκκινα και αρκετά ζουμερά. Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι από τη σκιά που φτιάξαμε. Είναι το πιο απαλό ροζ. Τιρίν, τιρίν. Χεράκι. Βάλτε το εσύ γιατί έχω και νύχια.
Είναι αρκετά απαλό ροζ, μπορώ να Μπορεί πω. και να μην φαίνεται, απλά γυαλίζει, είναι αρκετά απαλό, είναι σαν λιποζάνι με λίγο χρώμο που είπαμε. Ναι, εκεί απλά γυαλίζει πιο πολύ, δεν έχει τόσο έντονο χρώμα, είναι αυτό με τη σκιά. Είναι για τα πιο ρομαντικά κορίτσια. Ναι. Και αυτά ήταν για σήμερα. Την επόμενη φορά και το επόμενο μας βίντεο θα είναι κάτι σχετικά με τις αποκρίσεις που πλησιάζουν. Βασικά έχουν μπει ήδη. Και ανοίξει το τριώδιο και έχουμε σκεφτεί κάτι να σας δείξουμε. Που είναι πάρα πολύ ωραίο να το κάνετε κι εσείς. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε, να το γυρίσουμε και να το δείτε κι εσείς όπως θέλουμε εμείς να το δείτε τουλάχιστον. Και κάτι άλλο για την επόμενη φορά. Για την επόμενη φορά. Και για την επόμενη φορά. Και από εμάς. Bye!